Παιδιά, ήρθε η στιγμή που περίμενα. Έχω πάρει επιτέλους το Funlockers. Σήμερα θα το ανοίξουμε μαζί. Έτσι νομίζω. Μπαμπά, έχεις να με βοηθήσεις να βγάλω το Funlockers από εδώ μέσα. Παιδιά, δεν βγαίνει με τίποτα. Μισό λεπτό, παιδιά, έρχομαι. Λοιπόν, παιδιά, ήρθα. Ήρθε η ώρα της. Τώρα κάπου εδώ είναι και το κλειδί. Παιδιά, πού είναι το κλειδί? Ποτιενά το κλειδί, ποτιενά. Μπαμπά! Μπαμπά, δεν ξέρω πού είναι το κλειδί. Όχι, το κάτω. Ένα κλειδάκι είχε. Αυτό είναι. Ωραία. Πάμε άλλη μία. Παιδιά, δεν ανοίγει. Χριστέ μου. Μπαμπά, θέλω κι άλλη βοήθεια. Το στρίβω το κλειδί και δεν γίνεται τίποτα. Πάντως είναι τέλειο το Funlockers. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και να μην δω επιτέλους τι έχει μέσα. Θα ήθελα να ξέρω, Μαριάννα, πώς το έκανε. Λοιπόν, ανοίγω αυτό το... Έχει κοκαλάκια και αυτοκόλλητα. Επόμενος. Εδώ έχει αυτό εδώ σαν φακελάκι με ένα πάντα πάνω. Δεν σας έδειξα και τα κοκαλάκια από κοντινό. Είναι μια λίπου και ένας μονόκερος. Και τα αυτοκόλλητα είναι αυτά. Παιδιά, στο προηγούμενο φακελάκι από μέσα είχε και άλλο φακελάκι. Και νομίζω κόλλητα είναι αυτό. Πάντως λέει best friend forever. Και τώρα πάμε σε αυτό που χρειάζεται αυτό το πράσινο κλειδί. Δημήτρη, και εγώ δεν τα πάω πολύ καλά με τα κλειδιά. Δημήτρη, μου χαλάς το βίντεο! Ευχαριστώ. Δημήτρη, δεν μπορώ να δείξω τι έχει μέσα στο Funlocker. Έχει και αυτά τα αυτοκολλητάκια και τα μικρούλια. Μπαμπά, ο Δημήτρης με ενοχλεί! Όχι, δεν θα κάνω. Έχει και αυτό το φακελάκι, παιδιά, να ξέρετε, έχει αυτό το φακελάκι. Παιδιά, να ξέρετε, έχει και αυτό το αυτοκολλητάκι. Και αυτά τα φακελάκια. Μου κοίτα, εσύ θα δείχνεις, εγώ θα περιγράφω, εντάξει. Έχει και αυτό το φακελάκι με αυτοκόλλητα. Με αυτό το κινητό που βγάζει βίντεο ένα γατάκι. Τώρα θα ανοίξουμε αυτό εκεί. Το κουτάκι. Το κουτάκι το ωραίο. Να το δούμε. Που είναι τόσο ωραίο. Παιδιά, δεν μπορώ να το δείξω. Εντάξει, το άνοιξα. Έχει αυτή την κόλλα. Και άλλο μηνυματάκι που λέει kiss. Μάλλον θα έχει και κανένα kiss εδώ πέρα να φάμε. Πλάκα κάνω. Με αυτό δεν θα τα πάμε καλά. Και έχει και αυτά τα δύο φακελάκια. Και πάμε στο τελευταίο, νομίζω. Και άλλο κουκαλάκι, σαν κουκαλάκι με πάντα πάνω. Το πάντα που είδα και πάνω σε αυτό το ημερολογιάκι. Και άλλη κολλητική ταινία. Πόσα φακελάκια πια με αυτοκόλλητα, παιδιά. Και αυτό το φακελάκι με τα αυτοκόλλητα. Έχει και αυτό το ημερολόγιο. Έχει και αυτά εδώ τα stencils. Και τώρα εγώ θέλω κλειδιά, δεν βρίσκω. Να, εδώ πέρα το ρόμβο στο στέλι. Για να ανοίξω την καρδιά. Η καρδιά βγήκε. Τι θες? Πες μου ότι δεν έχεις κλειδί από το Funlockers. Όχι μωρέ, άκουσα με. Ναι. Τι πίσω από τα χέρια μου. Ωραία, αυτή τη στιγμή το αλλάζω χέρια. Αν βρεις σε ποιο χέρι είναι, θα το δώσω. Αν όχι, θα κρατήσει για μένα, εντάξει. Πες μου ότι δεν είναι το κινητό. Ρε, πες μου, είπα, απάντα μου, σε ποιο χέρι είναι. Στο δεξί. Είναι το κινητό μου! Το κρατάω εγώ. Παιδιά, δεν βρίσκω ούτε ένα κλειδί.
Πού είναι το πράσινο το κλειδί? Μήπως εδώ, παιδιά, έχει κανένα κλειδί και μπλε. Ναι. Ούτε έτσι με βοηθάς. Στο Funlockers δεν βρήκα τίποτα, ούτε στις οδηγίες. Τι κάνω τώρα? Έχουμε και αυτά τα αυτοκόλλητα, παύλα, γκλίτερ. Α, ωραία, έχουμε και αυτή την κουμούλα. Αυτά τα αυτοκόλλητα, αυτά τα αυτοκόλλητα, αυτά τα αυτοκόλλητα, αυτά εδώ τα αυτοκόλλητα. Ναι, είναι το κλειδί από κάτω. Μεγάλα αυτοκόλλητα. Τέτοια αυτοκόλλητα με αλφαβήτα πάνω. Και μια ξυλομπολιά. Τι να την κάνω στην ξυλομπολιά? Ωέω. Και αυτό ήταν το όλο, το Funlockers. Είχε τέλειες εκπλήξεις και έχω να πω ότι αυτά εδώ δεν είναι κοκαλάκια. Είναι σελιδοδείχτες. Και εγώ έχω χάσει όλους με τους σελιδοδείχτες και ελπίζω να μην χάσω και αυτούς. Μ' άρεσαν πάρα πολύ εκπλήξεις και θα ήθελα να ξανανοίξω ένα τέτοιο Funlockers. Λοιπόν, έχω να πω λίγα λόγια. Από μένα και το Funlockers. Bye!